Το προκάλεσε η αντίδραση, λέτε, πολιτικών φίλων του Νίκου Νικολόπουλου που σας απαγόρευσαν την είσοδο. Ακριβώς. Μάλιστα. Εγώ έφαγα το πρώτο αυγό, κύριε μου. Εγώ έφαγα το πρώτο αυγό, γιατί όταν είπανε κάποια στιγμή να ανοίξουν την πόρτα και να μπουν δύο για να γίνει μια συζήτηση, προχωράω κι εγώ καμαρωτός, μπαίνω μέσα και όπως γυρνάω να μιλήσω στους ανθρώπους, γιατί ήταν άνθρωποι συγγενείς μου, φίλοι μου, συμμαθητές μου. Με ποιο λόγο θα πήγαινα εγώ με λιωστάρια και αυγά να βαρέσω τους ανθρώπους που αύριο θα ζούσαμε μαζί? Πώς, με ποια λογική? Μάλιστα. Με το που γυρνάω, τρώω το πρώτο αυγό. Είχατε ως ομάδα ανθρώπων που αντιδράτε στο μνημόνιο, ως αγανακτισμένοι, προειδοποιήσει, είχατε απειλήσει ότι θα διαλύσετε τη συγκέντρωση, είχατε πιέσει να μην γίνει η συγκέντρωση? Εμείς στείλαμε μια ανοιχτή επιστολή, αν έχετε υπόψη σας, προς όλους τους βουλευτές Αχαΐας, ότι τους παρακαλούμε και τους εγκαλούμε να επιβληθεί η νομιμότητα, να μην ψηφιστεί αυτή η νέα δανειακή σύμβαση για τους λόγους, δεν ξέρω αν έχετε χρόνο να σας τους αναφέρω. Τους ξέρουμε τους λόγους. Ακριβώς. Ακριβώς. Τους ξέρει και ο τελευταίος Έλληνας. Έτσι λοιπόν όλοι γνώριζαν ότι όσοι θα ψηφίσουν θα αντιμετωπίσουν την πολιτική μας. Την πολιτική, επαναλαμβάνω, και όχι τραμπουκισμούς. Είμαστε οικογενειάρχες. Αν δείτε το βίντεο, είναι όλοι πάνω από 45-50 χρόνων. Δεν έχουμε νεολαία εμείς στην Αχαγιά. Και χωρίς καλυμμένα τα πρόσωπα. Δεν άκουσα. Και χωρίς καλυμμένα τα πρόσωπα. Και χωρίς καλυμμένα τα πρόσωπα. Μα είναι δυνατόν? Εμένα με ξέρουν όλοι. Και μέσα εκεί ήξερα όλους. Και τον κύριο Νικολόπουλο. Για ποιο λόγο με τον κύριο Νικολόπουλο? Άρα, κύριε Λουκή, καταδικάζετε οπωσδήποτε απερίφραστα. Τη σύμβριση, απερίφραστα, τον προπυλακισμό, τα κέρματα πήρα... και τα γιαούρδια. Και μένετε στην πολιτική αντιπαράθεση, έστω και έντονη αντιπαράθεση. Όπως παρεμβήκαμε στην κοπή της πίτας με τον Αλέκο τον Χρυσαντακόπουλο, που δεν άνοιξε όχι μύτη, αλλά για τα λοστάρια και για τη βία που αναφέρει, γιατί λέει τρομακτικά πράγματα ο κύριος Νικολόπουλος. Τρομακτικά, λες και ήταν σε άλλο μέρος. Μιλά για μια ομάδα εφόδου οργανωμένη κατά τα φασιστικά πρότυπα που ξεκίνησε από το ίδιο σημείο και εκτέλεσε πιστά το σχέδιο τρομοκράτησης των δημοκρατικών πολιτών. Σας λέω λοιπόν. Είστε εσείς αυτοί? Σας λέω, αν είμαστε μια οργανωμένη ομάδα, βρίσκεται σε ένα μέρος που είναι η έδρα μας, θα τον αφήναμε να φεύγει? Από πού θα φεύγει? Εμείς τον φυγαδεύσαμε. Υπάρχει βίντεο που είναι ο δικός μας άνθρωπος που εξηγεί στους πολιτικούς φίλους που κάνανε πόρτα από πού θα φύγουν και πώς θα φύγουν. Περάσανε μπροστά μας 3 αυτοκίνητα, κύριε Ξαναλάτε. Δεν πάθανε τίποτα, ούτε γρατζουνιά. Για ποιο λόγο? Αν είμαστε λοιπόν φασίστες, όπως περιγράφει, αν πήγαμε εξ επιτούτου για να διαλύσουμε την πολιτική εκδήλωση του κυρίου Νίκου Νικολόπουλου, δεν θα γινόντουσαν. Δηλαδή θα είχαμε άλλες εξελίξεις. Γιατί ήταν άνθρωποι 20, η πολιτική του φίλη ήταν 6 και εμείς φτάσαμε στο τέλος να είμαστε 300. Μάλιστα. Κύριε Λουκή, πιστεύετε ότι τέτοιου είδους αντιδράσεις, μιλώ ξανά για τις βίαιες αντιδράσεις, φέρνουν αποτελέσματα? Όχι. Πιστεύω πάντα στην πολιτική. Πιστεύω πάντα στην πολιτική. Αλλά προσοχή εδώ. Προσοχή εδώ. Όταν υπερβαίνουμε, γιατί μίλησε για επόαση του φιδιού, του αυγού του φιδιού. Δηλαδή εποάζεται στην κάτω Αχαγιά, καλά, αυτό έκοψε και τις γέφυρες με την Αχαγιά που είχε τρομακτική πολιτική διείσδυση ο κύριος Νικολόπουλος. Εποάζουν το αυγό του φιδιού απλοί πολίτες που έστω και ακόμα πετάξαν ένα αυγό, και όχι η πολιτική, οικονομική ηγεσία της χώρας, η οποία ξεφτιλίζει το Σύνταγμα, ξεφτιλίζει τη λαϊκή εντολή, στηρίζει μια κυβέρνηση η οποία δεν έχει καμία νομιμότητα, ψηφίζει μια δανειακή σύμβαση που θα διαλύσει την πατρίδα και θα οδηγήσει την κοινωνία και το λαό στην πτώχευση. Αυτό του λέγανε οι ψηφοφόροι του. Γι' αυτό τρελάθηκε. Γι' αυτό λέει όλα αυτά τα πράγματα που λέει. Γιατί οι ίδιοι οι ψηφοφόροι του ήταν μπροστά και τον βρίζανε. Δεν βρίζαμε εμείς. Και έχασε εκεί πέρα, έχασε τα λογικά του μάλλον. Δυστυχώς. Λυπάμαι πολύ. Θα τέλειωνε η συζήτηση με 2-3 ερωτήσεις μας και θα φεύγαμε όλοι αγαπημένοι, όπως έφυγε και ο κύριος Αλέκος Χρυσαντακόπουλος από την κοπή της πίτας. Και θα είμαστε όλοι στα σπίτια μας. Αντίθετα, γιατί για μας είναι πρωτόχρονο αυτά τα πράγματα. Μην νομίζετε ότι είμαστε επαγγελματίες. Μαζευτήκαμε αυτοί οι αγανακτισμένοι για να περιφρουρήσουμε τα ρολόγια, τους πληστηριασμούς στα σπίτια μας, τις οικογένειές μας. Γιατί κάθε μέρα γίνεται μια ληστεία, κύριε Ξανάλατε. 2 απόψε. Στην Αχαγιά. 2 έγιναν απόψε. Δεν άκουσα. 2 έγιναν στην Αχαγιά. 2. Ορίστε. Κάποιος δεν κατηγορούμε την αστυνομία. Η αστυνομία έχει πολύ μικρές δυνάμεις, η περιοχή είναι τεράστια. Και δεν λύνονται αυτά τα προβλήματα με την αστυνόμευση.
και 150.000 αστυνομικούς να είχαμε, όσο η οικονομική κρίση και η ύφεση θα παθαίνει, η εγκληματικότητα θα αναπτύσσεται. Είναι αντιστρόφως ανάλογα ποσά. Η εγκληματικότητα είναι κοινωνική ασθένεια. Κύριε Λουκί, ο κ. Νικολόπουλος είναι ο στόχος, ο μοναδικός σας, ο στόχος εντός εισαγωγικών, για να μην παρεξηγηθώ, ή ο κάθε βουλευτής που ψήφισε το μνημόνιο? Ο κάθε βουλευτής που ψήφισε το μνημόνιο και οι υπόλοιποι βουλευτές, γιατί θα παρουσιαστούν και βουλευτές της αριστεράς. Αν γίνουν εκλογές, που η πολιτική μας εκτίμηση είναι δεν θα γίνουν εκλογές. Έχει ένα πολύ καλό άρθρο στο Ποντίκι του Νοεμβρίου ο Δημήτρης Καζάκης για τις μέρες του Μεταξάη του 36. Το κύριο σενάριο είναι αυτό. Εκεί θα μας πάνε. Μόνο ο λαός μπορεί να προκαλέσει. Για απαντήστε μου για τους υπόλοιπους εκλογές. Να τελειώσω μια στιγμή. Να προκαλέσει ο λαός εκλογές, ή αλλιώς το PSI δεν θα γίνει, οπότε θα πάμε σε πτώχευση. Οπότε θα γίνουν εκλογές, γιατί κάπου πρέπει να ρίξουν τα βάρη. Τώρα για τους βουλευτές της αριστεράς που μου λέγατε. Και για τους βουλευτές της αριστεράς έχουμε τις απόψεις μας. Δεν μπορεί ο βουλευτής της αριστεράς να μένει μέσα στο κοινοβούλιο αυτό που βρίσκεται σε διατεταγμένη υπηρεσία. Μου θυμίζει πώς τη λέγανε του Παπαδόπουλου, που είχε διορίσει τους βουλευτές, είχε διορίσει βουλευτές, όχι συντονιστική, τέλος πάντων. Που βρίσκεται σε διατεταγμένη υπηρεσία, πάνω χέρι, κάτω χέρι. Εμείς θα καλέσουμε τους βουλευτές της αριστεράς να καταθέσουν τη βουλευτική τους ταυτότητα στον άγνωστο στρατιώτη, στον τύβο, και να κάτσουν εκεί, να κατασκηνώσουν και να ζητήσουν από το λαό να προστατεύσει το Σύνταγμα και τους νόμους. Αυτή έπρεπε να είναι η στάση της αριστεράς. Κύριε Λουκί, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας απόψε. Να σας καλά, και εγώ εμείς ευχαριστούμε. Τώρα, κινηματογραφική ληστεία σημειώθηκε λίγο πριν τις 11 το πρωί στην Εμπορική Τράπεζα της Οδού Αγίας Σοφίας. Οι δράστες έφυγαν με λία 100